καταραμένη τέχνη των beats. Μπροστά σου όλες οι άλλες τέχνες να είναι kids. Είμαστε εμείς, καταραμένη γενιά, η γενιά του 9. Καταραμένη τέχνη των beats. Μπροστά σου όλες οι άλλες τέχνες να είναι kids. Είμαστε εμείς, καταραμένη γενιά. Ένα 33χρονο παλικάρι, ο Αλεξάνδρος Παπαθανασίου, φίλος ένθερμος της ομάδας, άνευ λόγου και αιτίας, ξαφνικά γιατί διασκέδασε, έφυγε από ένα λουλούδι, από όλη την ομάδα του Πας. Απ' την καλύβα, ο μπαμπάς απ' το Κάιρο, η μαμά απ' τη Θήβα. Φέρτε μου πίσω εκείνο το δίλη, εκείνο το λίβα. Κι όλα υπάρχουν μέχρι να έρθει η σειρά μου να φύγω. Ακούγεται απ' τα αστέρια blues από το Μισισίπι. Απ' τα εγκατά της γης σαν μυρολόι να παίζει λύπη. Κι όσο στροφάρω μέσα στην απερατότητα, νιώθω όλο και πιο έντονα αυτή την ασημαντότητα. Ο χάρος είναι εδώ, μυρίζει το πίτι να τύλα.